Ένα από τα μικρά μαθήματα σήμερα που θα κάνουμε είναι αυτό που θεωρεί καλό φως ο καθένας είναι να το αποτυπώσει για αυτό που ζητάει να βγάλει. Άρα η βασική αρχή στο εξωτερικό φως είναι θα μπορείτε να το αποκρυπτογραφήσετε. Ποιος το είπε ένας? Θέλω ένα από παράθυρο που είπες. Και πάμε. Για έλεξε το κάδρο σου από εκεί. Από πού θα το φαντασία σου. Το έχω. Γι' αυτό περάσα. Γιατί χρησιμοποιείται αυτόματο διάφραγμα? Εξηγήστε μου. Μη βιάζεσαι πάλι, έτοιμος είσαι. Άσε να τελειώσω. Βράσει το διάλογο εκεί πέρα. Ευχάριστη διάθεση φωτιστικά. Τέσσερα πλάνα. Το γίγνεστε σε πραγματικούς χώρους. Το έσφαξα. Να πηγαίνετε προς τα κάγκελα. Α, τι λες τώρα! Έτσι, αυτό είναι το γκροτέσκο, δηλαδή, που είναι σε μία ένταση και βγάλτε το αυτό για να μην σας παιδεύω, δηλαδή. Τους θέλεις, πάρε τη μηχανούλα σου, ότι 20 άνθρωποι να κάνουν το ίδιο πράγμα και τον 20 θα είναι διαφορετικό, είναι βέβαιο. Αυτό πάρε φωτογραφία να το κάνουμε με αντιγραφή. Ναι, σε 20-25. Τώρα μας αδικεί ο ήλιος βέβαια. Γάτες, που αν θέλεις να αλλάξεις θέση. Μπορεί εκείνη τη στιγμή λίγο να γκρινιάξει ενδεχομένως κάποιος. Λοιπόν, 6 λεπτά γράψαμε. Μοτέρ. Πάμε ηθοποιοί. 74. Δεν θέλω να ξαναμιλήσει. Δεν θέλω ρε παιδάκι. Κάτσε ρε παιδί, να σου πω. Δηλαδή, να σας πω λοιπόν το πιο απλό πράγμα. Ναι. Είπατε να είμαστε από εδώ, σε αυτό το σημείο να έχουμε αυτό το φόντο τέλος πάντων. Ναι. Έχεις τελειώσει, καλλιτέχνη μου? Κάνει το τσεκ. Και να βλέπω και το σχέματα ότι θα την πράγω παιδιά. Αν λέμε